τρίτη θητεία για τον Δήμαρχο Καρπενησίου και εκ νέου υποψήφιο, τον κύριο Νίκο Σουλιώτη. Οπότε τον καλημερίζουμε, συνδεόμαστε με Skype μαζί του. Καλή σας ημέρα, κύριε Σουλιώτη, από τη Λαμία. Καλημέρα. Καλημέρα από το Καρπενήσι, από ένα ηλιόλουστο και πολύ όμορφο και καθαρό Καρπενήσι. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Τι το διαφορετικό έχουν αυτές οι εκλογές? Εσείς από εκλογές ξέρετε. Ποια είστε έμπειρος? Κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχουν, καταρχήν είναι η τρίτη φορά που πάμε στις κάλπες μέσα σε ένα χρόνο. Ναι. Για να μην την πω πέμπτη, αν λάβουμε υπόψη μας και ότι μεσολάβησαν και οι ισοκομματικές εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Από εκεί και πέρα θα μπορούσα να προσθέσω στις ιδιαιτερότητες αυτών των εκλογών τους πάρα πολλούς υποψηφίους. Ναι. Γιατί έχουμε τόσους πολλούς υποψηφίους? Ναι, το είχαμε και εμείς απορία σήμερα για τη Λαμία. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε να δείτε, ο λόγος είναι απλός. Άλλαξε ο εκλογικός νόμος και συμπεριλήφθηκε μία διάταξη η οποία καθορίζει το μέγιστο αριθμό υποψηφίων που μπορείς να έχεις, το οποίο είναι 1,5 φορά πάνω από αυτούς που εκλέγονται. Ναι. Παραδείγματος χάρη Δήμος Καρπενησίου, Δημοτικό Συμβούλιο 25 ατόμων, 25 και 25 50, συν μισό, συν 12,5, 62, άρα πάμε 63 υποψηφίους. Και εκλέγονται του νικητή συνδυασμό 15 και όλοι οι υπόλοιποι της μειοψηφίας 10. Ναι. Αυτό το νούμερο είναι πολύ μεγάλο. Είναι γεγονός όμως ότι όταν και στην ΚΕΔΕ, γιατί ήμουνα σε όλη τη διαβούλευση του νομοσχεδίου, όταν το ψηφίζαμε δεν είχαμε αντιληφθεί το μέγεθος του ψηφοδελτίου που θα γινόταν. Αν λοιπόν τώρα σε όλο αυτό έρθουμε να προσθέσουμε τα τοπικά συμβούλια, καταλαβαίνετε ότι το ψηφοδέλτιο όλα είναι 14x70, το μέγεθος τους. Ναι. Είναι τεράστιο το ψηφοδέλτιο. Τι γίνεται στις μικρές κοινωνίες τώρα? Στις μικρές κοινωνίες όπου όλοι ο ένας ξέρει τον άλλον, έχουμε καταντήσει από την ίδια οικογένεια να είναι και διαφορετικοί υποψήφοι, σωστά. Έχουμε δει να είναι 2 αδέλφια στο ίδιο ψηφοδέλτιο. Έχουμε δει πλέον να φεύγουμε από το καθαρά πολιτικό διακύβευμα που είναι το πρόγραμμα, οι προτάσεις, το έργο και να πηγαίνουμε στο φίλο, στον κουμπάρο, στον ξάδερφο, σε αυτό που παίζουμε μαζί μπάλα, σε αυτό που πήγαμε μαζί εκδρομή. Δεν είναι κακό. Προς Θεού, την επόμενη μέρα όλοι μαζί θα είμαστε. Αλλά προσπαθώ να εξηγήσω τι διαφορετικό έχει αυτή η εκλογή από τον προηγούμενη, του 2019. Και να το κάνω και πιο συγκεκριμένο. Εγώ είχα ένα ψηφοδέλτιο του 2019 με 42 άτομα. Ναι. Σήμερα έχω ένα ψηφοδέλτιο με 190 άτομα. Ναι. Καταλαβαίνετε πόσο διαφορετικό είναι όλο αυτό. Βέβαια. Και βέβαια περάσαμε και μία περίοδο εκεί τέλος Ιουλίου και όλο τον Αύγουστο σε μια τεράστια προσπάθεια να συνθεθεί το ψηφοδέλτιο. Το καλό νέο είναι, που εγώ τουλάχιστον είδα και χάρηκα, ότι πολλοί νέοι άνθρωποι ήρθαν μαζί μου. Αυτό είναι ένα πολύ ενθαρρυντικό και ένα πολύ ελπιδοφόρο μήνυμα αυτών των εκλογών. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το συνδυασμό μου και ό,τι αφορά την περιοχή μου. Γιατί νέοι άνθρωποι θέλουν να ασχοληθούν. Παιδιά τα οποία είτε σπουδάζουν, είτε έχουν τελειώσει τις σπουδές τους και θέλουν να γυρίσουν στον τόπο τους. Και πρέπει οπωσδήποτε, αυτό είναι και δική μου ευθύνη και ένα στοίχημα της επόμενης μέρας, αυτά τα παιδιά να έχουν βήμα, είτε εκλεγούν είτε δεν εκλεγούν, γιατί καταλαβαίνετε δεν είναι εύκολο να εκλεγούν όλοι. Ναι. Είπαμε 1 στους 4 περίπου εκλέγεται. Μάλιστα. Άρα πρέπει αυτά τα παιδιά που καταθέσαν την διάθεσή τους, την ψυχή τους, την ορμή τους, να έχουν λόγο για τα τεκτενόμενα του Δήμου την επόμενη μέρα. Σωστά. Καθώς με αφορά, έχω προβλέψει στο πρόγραμμά μου και είναι ένα από τα άμεσα μέτρα που θα κάνουμε, θα δημιουργήσουμε έναν οργανισμό νεολαίας, ώστε να υπάρχει βήμα για όλες αυτές τις ιδέες και να υπάρχει και μια ομάδα που αυτές τις ιδέες, σε συνεργασία με το Δήμο, να μπορούμε να τις κάνουμε πράξη. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, πάρα πολλοί υποψήφοι, μακάρι. Θα έχουμε δηλαδή επιλογές πάρα πολλές και εκεί και επιλογές εδώ και παντού. Να επιλέξουμε ικανούς και άξιους, γιατί από αυτούς έχει ανάγκη ο κάθε τόπος. Ένα εύλογο ερώτημα που το έχω ακούσει από πολλούς σε αυτή την προεκλογική μάχη είναι ότι είστε πολλά χρόνια στην αυτοδιοίκηση, μάχημος, αγωνιστής. Τι είναι αυτό που σας δίνει όθηση να διεκδικήσετε μία ακόμη δημαρχιακή θητεία? Προφανώς όλα αυτά τα χρόνια που ασχολήθηκα και τα πολύ περισσότερο τα τελευταία χρόνια που και από τη θέση του Προέδρου της ΠΕΔ διεκδίκησα για όλους τους δημάρχους, για όλους τους συναδέλφους, για την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά στο τέλος της μέρας τι είναι τοπική αυτοδιοίκηση? Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ο κάθε δημότης μόνος του και όλοι μαζί. Διεκδικήσαμε πράγματα και βέβαια η δύναμη και ο λόγος
που κατεβαίνουμε ξανά, που κατεβαίνω εγώ προσωπικά σε αυτές τις εκλογές, είναι ότι έχοντας την εμπειρία όλων αυτών των χρόνων, αλλά και έχοντας προγραμματίσει κάποια σημαντικά έργα που ήδη εξελίσσονται, αλλά και πολύ περισσότερα που τον επόμενο διάστημα θα διεκδικήσουμε και θα δώσουν πολύ σημαντικές λύσεις στα προβλήματα της περιοχής μας, δεν μπορούσαν να με αφήσουν αδιάφορο. Γι' αυτό, με εμπειρία, με γνώση, με πολύ καλή διάθεση, συνεχίζω και ζητάω την ψήφο των δημοτών. Έτσι ώστε, σε μια περίοδο που φαίνεται ότι βγήκαμε στο ξέφωτο, η Ελλάδα διαθέτει πλέον πάρα πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία, όσα ίσως δεν διέθετε τα πολλά προηγούμενα χρόνια. Είναι ευκαιρία να μην σταματήσουμε αυτή την πορεία των πολλών χρηματοδοτήσεων, μια πορεία των μεγάλων έργων. Θέλουμε να τη συνεχίσουμε και γι' αυτό εγώ προσωπικά, αλλά και η νέα μου δημοτική ομάδα, ζητάμε την ψήφο των δημοτών μας, έτσι ώστε με εμπειρία και με ασφάλεια να πάμε το Δήμο μας μπροστά. Ναι. Προτεραιότητες για την επόμενη θητεία, τι έμεινε για την επόμενη θητεία για να γίνει? Βασική πάντα προτεραιότητα στην αυτοδιοίκηση είναι ο άνθρωπος, είναι ο δημότης. Η καθημερινότητα του δημότη παραμένει η κορυφαία μας προτεραιότητα. Από εκεί και πέρα, σημαντική προτεραιότητα και είναι να συνεχίσουμε με αυτό το πρόσωπο αλληλεγγύης που έχει ο Δήμος μας, ώστε κανείς να μην νιώθει μόνος και σε κανέναν να μην λείπει τίποτα. Και βέβαια οι μεγάλοι στόχοι παραμένουν. Η στροφή που κάναμε στο Δήμο Καρπενησίου στην πράσινη ανάπτυξη, με αιχμή του δώρατος την ενεργειακή αυτονομία του Δήμου, νομίζω είναι ο κορυφαίος στόχος για τα επόμενα χρόνια. Παραμένουν στόχοι να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την προσπάθεια να ολοκληρώσουμε τα συστήματα βιολογικών καθαρισμών που είτε είναι για δημοπράτηση είτε θα κατασκευάσουμε και που απαντούν στις μέρες μας και στα κελέσματα της περιβαλλοντικής μας συνείδησης. Ζούμε σε ένα εξαιρετικό περιβάλλον, πρέπει να το προστατέψουμε, άρα δεν μπορεί να μην είναι στόχος η προστασία του περιβάλλοντος. Και βέβαια από εκεί και πέρα η αυτοδιοίκηση έχει να κάνει με απλά πράγματα τα οποία είναι καθημερινά. Πώς θα βελτιώσουμε τα σχολεία μας, πώς θα βελτιώσουμε τις αθλητικές μας εγκαταστάσεις, πώς θα στηρίξουμε την τοπική μας οικονομία. Αυτά είναι τα διακυβεύματα, αυτοί είναι οι στόχοι που απαντάμε μέσα από ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Να πω δε ότι στο πρόγραμμά μας τα περισσότερα από όσα προτείνουμε είναι όχι μόνο κοστολογημένα, είναι σε επίπεδο τεχνικού δελτίου που έχουν υποβληθεί για χρηματοδότηση. Άρα μπροστά μας έχουμε και να κάνουμε έργο και να διεκδικήσουμε με όριμες μελέτες για να συνεχίσουμε αυτή την πορεία. Και προφανώς θα απαντήσουμε και στα θέματα της κλιματικής αλλαγής με μελέτη και κατασκευή ενός νέου δικτύου διευθέτησης ομβρίων στην περιοχή του Προφήτη Ηλία που δεν έχει αυτή τη στιγμή δίκτυο ομβρίων και πολλά άλλα έργα σε μικρότερα χωριά, σε οικισμούς που βελτιώνουν την καθημερινότητα του κάθε δημότη. Ναι. Για την καθημερινότητα έτσι του πολίτη, γιατί εκεί δίνεται πολλά, λέτε ότι είναι πρώτη προτεραιότητα. Είχαμε όμως θεματάκια κατά τη διάρκεια της θητείας με καθυστερήσεις, σε μικρές παρεμβάσεις. Δεν λέω για τα μεγάλα έργα που ολοκληρώθηκαν, που αφορούν έτσι μικρές παρεμβάσεις στην καθημερινότητα των πολιτών. Γίναμε δέκτες παραπώνων πολλές φορές και το συζητήσαμε μαζί και κάναμε και τα ανάλογα ρεπορτάζ, κύριε Δήμαρχε. Και προσπαθήσαμε πάντα να ανταποκρινόμαστε όσο γίνεται νωρίτερα. Προφανώς η ταχύτητα είναι ένα ζητούμενο της επόμενης μέρας και εμείς ξέρουμε δεν τα κάναμε όλα τέλεια με όλα αυτά που σας είπα πριν. Προφανώς υπήρχαν καθυστερήσεις, υπήρχαν αδυναμίες. Προσπαθούμε όμως και να διορθώσουμε, προσπαθούμε τις καθυστερήσεις να τις βελτιώσουμε. Παραδείγματος χάριν πώς. Είχαμε έναν μηχανολογικό εξοπλισμό ο οποίος ήταν παλαιωμένος, ίσως το καινουργότερο μηχάνημα που είχε ο Δήμος πριν από 3 χρόνια ήταν 20 ετίας. Σήμερα ο Δήμος διαθέτει συν στο στόλο του πάνω από 10 καινούργια μηχανήματα και οχήματα. Αυτό σημαίνει ότι το επόμενο διάστημα θα είμαστε ακόμη πιο γρήγοροι. Η καθημερινότητα όμως είναι αμήλικτη. Σε θέλει την ώρα που πρέπει, εκεί που πρέπει. Ύστερα υπάρχουν στην περιοχή μας, το ξέρω και το ξέρετε, τεράστια θέματα που συμβαίνει παντού. Με το πιο απλό. Ποιο είναι το πιο απλό και το πιο σύνηθες αίτημα σε ένα Δήμο και το σύνηθες παράπονο? Έχει λακκούβες ο δρόμος. Αυτό για να το κάνεις θέλεις να αγοράσεις άσφαλτο. Στην περιοχή μας υπάρχει ένα ασφαλτικό συγκρότημα. Για να καταλάβετε ότι δεν είναι όλα που πρέπει να δουλεύει. Αν δεν δουλεύει δεν είναι εύκολο να μεταφέρεις άσφαλτο από τα Γρίνιο για να βουλώσεις 5 λακκούβες. Όλα αυτά μπορεί να φαίνονται πολύ κοινά ή πολύ απλά, αλλά είναι κομμάτι αυτού που λέμε καθημερινότητα. Και είναι τα μικρά, αλλά που για τον κάθε πολίτη έχουν τη σημασία του. Όπως πολύ καλά το βάλατε.
Και να πω και κάτι άλλο. Από εκεί και πέρα, βέβαια, για το Δημότη, ο Δήμος Καρπενησίου είναι πρωτοπόρος και στο κομμάτι της προσπάθειας του ψηφιακού μετασχηματισμού. Θεωρούμε ότι είμαστε ένας έξυπνος Δήμος. Πάνω από 80 υπηρεσίες μας μπορεί να τις έχει ο Δημότης μας, είτε από το σπίτι του, είτε από την Αθήνα, είτε το Αγρίνιο, τη Λαμία, όπου μένει. Γιατί το ξέρετε πολύ καλά, εμείς έχουμε πάρα πολλούς εταιροδημότες. Και αυτό είναι πρόοδος και αυτό είναι βήμα προς τα εμπρός. Μάλιστα. Γιατί η εύρυθμη λειτουργία ενός Δήμου εξαρτάται σίγουρα από την εξέλιξη και στον ψηφιακό μετασχηματισμό που είπατε και στο θέμα της καθημερινότητας και σε πολλά άλλα. Θέλουμε τώρα να κλείσουμε με ένα μήνυμα γιατί δεσμεύεται ο Νίκος Σουλιώτης απέναντι στους δημότες του Δήμου Καρπενησίου. Σε όλους μαζί και στον καθένα ξεχωριστά, κύριε Σουλιώτη. Καταρχήν δεσμεύομαι ότι την επόμενη μέρα θα συνεχίσω να είμαι δήμαρχος όλων των Καρπενησιωτών. Η πόρτα μου θα είναι ανοιχτή και το τηλέφωνο μου ανοιχτό και στη διάθεση του κάθε δημότη 24 ώρες το 24ωρο, όπως το έκανα όλα αυτά τα χρόνια. Επίσης δεσμεύομαι, θα συνεχίσω να είμαι παρόν παντού. Είτε είναι χαρά, είτε είναι λύπη, είτε είναι πολιτιστική εκδήλωση, είτε είναι ένα συνέδριο που αφορά τις διεκδικήσεις του τόπου μας, είτε είναι η παρακολούθηση ενός έργου. Θα είμαι εκεί παρόν για τον κάθε δημότη, έτσι ώστε τα χρήματά του να πιάνουν τόπο και να βρίσκει ανταπόκριση στο οποιοδήποτε αίτημά του. Θα παίρνει μία απάντηση, όχι πάντα τη χαρούμενη, τη θετική, αλλά θα παίρνει την πραγματική, θα παίρνει την αλήθεια. Αυτή είναι μία δέσμευση. Και βέβαια η επόμενη μεγάλη δέσμευση είναι ότι θα συνεχίσω την προσπάθεια με την εμπειρία που έχω όλα αυτά τα χρόνια στις πλάτες μου να διεκδικώ περισσότερα για τον τόπο μου. Αξιοποιώντας κάθε συνεργασία, κάθε γνωριμία, κάθε πρόσβαση που μπορεί να έχω με την πορεία μου όλα αυτά τα χρόνια και στην κεντρική κυβέρνηση για να μπορώ να διασφαλίζω τα περισσότερα για τους δημότες μας. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σουλιώτη. Καλή σας μέρα. Καλή επιτυχία. Γεια σας. Να είστε καλά.